Να ανοίξουμε μία παρένθεση με εθελοντισμό. Αφήνουμε τον Καζαντζάκη λίγο. Θα ασχοληθούμε και το επόμενο διάστημα, βέβαια, καθώς είναι πάρα πολλές οι αφορμές να ασχοληθούμε με τις εκδηλώσεις που θα πραγματοποιηθούν. Λοιπόν, να πούμε ότι το Σάββατο 5 Εντεκάτου θα πραγματοποιηθεί εθελοντική αιμοδοσία στο Ηράκλειο, στη Λότζια, 9.30 με 2 και στην Πλατεία Ελευθερίας 10 με 2.30. Βέβαια, πρωταγωνιστής αυτής της δράσης, μεταξύ άλλων, είναι και η αυτοδιοίκηση, είναι και ο αιματοκρίτης. Θέλω λίγο να πάμε να αναφερθούμε σε μια εθελοντική αιμοδοσία, η οποία πραγματοποιήθηκε με πολύ μεγάλη επιτυχία, με τεράστια συμμετοχή. Μέλη της ακαδημαϊκής κοινότητας και όχι μόνο στήριξαν αυτή την πρωτοβουλία του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου για ένα διήμερο. Θέλω να πάμε στην κυρία Λίλα Καραλή, προϊσταμένη του Τμήματος Περίθαλψης και Κοινωνικής Μέρημνας του ΕΛΜΕΠΑ, να την καλησπερίσω και να την ευχαριστήσω πολύ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκλησή σας. Το μήνυμα το οποίο έστειλαν τα μέλη της φοιτητικής κοινότητας, της ακαδημαϊκής κοινότητας, ήταν ισχυρό, ήταν δυνατό. Και ποιο ήταν? Κοιτάξτε να δείτε, πριν από ένα περίπου χρόνο δημιουργήθηκε με απόφαση του Βρετανικού Συμβουλίου μια ομάδα εθελοντικής αιμοδοσίας εδώ στο Ελληνικό Μεσογειακό Πανεπιστήμιο. Δυνατότητα συμμετοχής σε αυτή την ομάδα έχουν όλα τα μέλη της ευρύτερης κοινότητας, όλοι οι φοιτητές μας, προπτυχιακοί, μεταπτυχιακοί όλων των κύκλων σπουδών, το διδακτικό προσωπικό, τα μέλη ΔΕΠ, ΕΤΕΠ, ΕΔΥΠ, το διοικητικό προσωπικό, αλλά και οποιοδήποτε απασχολείται με οποιαδήποτε σχέση εργασίας στις δραστηριότητες του Ιδρύματος. Αυτή η ομάδα εθελοντικής αιμοδοσίας έχει ενταχθεί στο Εθνικό Μητρό Αιμοδοτών και με την υποστήριξη της, και με τη βοήθεια και την υποστήριξη της αιμοδοσίας του Πανεπιστημιακού Γενικού Νοσοκομείου Ηρακλείου, κάνουμε τακτικά, προγραμματίζουμε κάποια μέρα εθελοντικής αιμοδοσίας. Ένα τέτοιο διήμερο ήταν την περασμένη εβδομάδα, έλαβε χώρα στο κεντρικό χώρο, σε κεντρικό σημείο του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου. Η συμμετοχή ήταν πολύ καλή από όλα τα μέλη της κοινότητας εδώ του Ελληνικού Μεσογειακού Πανεπιστημίου. Είναι και μία δράση την οποία τη στηρίζουν όλοι. Είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι που την φιλοξενούμε εδώ, στο χώρο του Πανεπιστημίου. Οι φιάλες που συγκεντρώσαμε ήταν περίπου 60. Να πω εδώ ότι έχουν άλλα δύο διήμερα λάβει χώρα το προηγούμενο ακαδημαϊκό έτος, τον περασμένο Νοέμβρη και τον περασμένο Μάρτιο. Το περασμένο Απρίλιο, συγγνώμη, με ανάλογη συμμετοχή. Ήταν οι φιάλες αίματος αυτές που συγκεντρώσαμε, αλλά ήταν πολύ περισσότεροι αυτοί που προσήλθανε και αρκετοί που ήρθανε για να πάρουν πληροφορίες σχετικά με την αιμοδοσία, να λύσουν απορίες που είχαν. Και είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι για αυτό το αποτέλεσμα. Μάλιστα. Ξέρετε, τα μηνύματα τα οποία στέλνει διαχρονικά η ακαδημαϊκή κοινότητα της Κρήτης είναι ισχυρά, και πόσο μάλλον όταν έχουμε να κάνουμε με τη ζωή, με την ανθρώπινη ζωή, με τα μηνύματα τα οποία έχουν να κάνουν με την αιμοδοσία, με τον εθελοντισμό. Και είμαι σίγουρος ότι θα πρωτοστατήσετε και θα βγείτε μπροστά και το επόμενο χρονικό διάστημα με όλους τους εμπλεκόμενους φορείς, προκειμένου και να μαζευτεί αίμα, αλλά και να στείλετε αυτό το μήνυμα που ξεκινήσαμε τη συζήτηση και το αναφέραμε. Ακριβώς. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί συμβάλλουμε και στα εθνικά αποθέματα για αίμα, που είναι ειδικά λόγω της πανδημίας η ανάγκη ήταν μεγαλύτερη, καθώς οι ανάγκες για αίμα παραμέναν οι ίδιες, ενώ η πρόσβαση των εθελοντών αιμοδοτών ήταν περιορισμένη. Αλλά ταυτόχρονα, όπως είπατε και εσείς, δημιουργείται και μια αιμοδοσιακή συνείδηση, αλλά κυρίως καλλιεργείται ένα πνεύμα κοινωνικής αλληλεγγύης μέσα στον χώρο του ΕΛΜΕΠΑ. Μάλιστα. Θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Και το μόνο σίγουρο, έχουμε πολλά να πούμε το επόμενο διάστημα, με αφορμή και το γεγονός ότι είστε αρκετά δραστήριοι. Να ευχαριστήσω πολύ, να είστε καλά. Ευχαριστώ και εγώ, να είστε καλά κι εσείς. Σας ευχαριστούμε πολύ.